Ένα βίντεο που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο και περιλαμβάνει προφητείες του Προέδρου της Ένωσης Κεντρών, Βασίλη Λεβέντη, θα δούμε αμέσως τώρα. Το βίντεο περιλαμβάνει διάφορες τηλεοπτικές εμφανίσεις του κ. Λεβέντη από το 1992 και δεύθεν και έχει μεγάλο ενδιαφέρον, καθώς προβλέπει τη σημερινή κατάσταση. Παρακολουθώντας το βίντεο θα δείτε τον κύριο Λεβέντη να προβλέπει τη χρεοκοπία της Ελλάδος, την έλευση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, τη συγκυβέρνηση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας, το κλείσιμο της ΕΡΤ και πάρα πολλά άλλα γεγονότα που συμβαίνουν σήμερα στην πολιτική σκηνή της Ελλάδας. Ο Ανδρέας Παπανδρέου δεν έκανε τίποτα. Έκατσε με τα χέρια σταυρωμένα και έπαιρνε λεφτά απ' έξω για τα οποία πληρώνουμε πανάκριβους τόκους. Τα μάτια του έβγαλε. Μόνο που τώρα για αυτά που έκανε πρέπει να πληρώσει ο ελληνικός λαός. Η χώρα είναι καταχρεωμένη. Δυστυχώς η χώρα και άρα και όλοι οι πολίτες. Και τονίζω ποια είναι η προφητεία. Όλοι θα είμαστε αηδιασμένοι και θα ντρεπόμαστε για αυτούς που ψηφίζουμε δεκαετίες τώρα. Και αυτοί που ψηφίζαμε δεκαετίες τώρα και που κορόιδεψαν και ενέπαιξαν το λαό κατ' επανάληψη, δεν θα έχουν δύναμη να βγουν στον δρόμο και τα παιδιά τους θα ντρέπονται που τους έχουν πατεράδες και τα εγγόνια τους θα ντρέπονται που ανήκουν στην οικογένεια. Είναι η δήλωση και η προφητεία. Η οικονομία χρειάζεται πολύ σκληρά μέτρα, πάρα πολύ σκληρά, και πιστεύω ότι μόνο συνασπισμός και των δύο μεγάλων κομμάτων μπορεί να έχει τη γενναιότητα να κάνει τόσο σκληρά μέτρα να θεσπίσει. Γιατί το πολιτικό κόστος να τα κάνει ένα κόμμα είναι τεράστιο και θα φοβηθεί ή Καραμανλής ή Παπανδρέου να το αναλάβουν το κόστος. Οπότε λέτε λοιπόν, υποχρεωτικά θα πάμε σε κυβέρνηση συνασπισμού. Η γνώμη μου είναι, συγγνώμη, δεν σας άκουσα, η γνώμη μου είναι ότι θα πάμε σε εκλογές βουλευτικές μέχρι το Σεπτέμβριο το αργότερο, για να γίνει ο μεγάλος συνασπισμός όπως στη Γερμανία, Πασόκ Νέας Δημοκρατίας, και να αρχίσουν να κόβουν τα εφάπαξ, τα επιδόματα, τα δώρα του κόσμου, να φορτώσουν στον κόσμο τη μαύρη τρύπα της κλεψιάς του χρηματιστηρίου. Γιατί στην Ελλάδα το οικονομικό πρόβλημα δεν ήρθε τώρα έξωθεν με την κρίση. Υπάρχει από το 1999 που το 85% της ρευστότητας υφαρπάχθηκε από 6-7 ανθρώπους, οι οποίοι λίστεψαν τον κόσμο, τη ανοχή των δύο μεγάλων κομμάτων. Τα καταγγέλει αυτά η Ένωση Κεντρών και γι' αυτό είμαστε και κομμένοι από όλα τα κανάλια, από ό,τι ξέρετε, διότι συμπίπτει αυτοί που φάγανε τα λεφτά από το χρηματιστήριο να είναι και οι καναλάρχες, οι μεγάλοι. Και θα γίνει ο πρωθυπουργός της φτώχευσης και θα βγει κακήν κακός με πολύ κακές αναμνήσεις. Ο Καραμανλής πρόσθεσε βάρη, άνοιξε τη μαύρη τρύπα και φεύγει στο παραπέντε της φτώχευσης. Εσείς που ελπίσατε ότι με το Πασόκ θα φάτε και θα πιείτε όπως παλιά, σας εκφράζω τον νύκτο μου. Διότι εσείς θα είστε οι πρώτοι που θα αναθεματίσετε την ψήφο που δώσατε. Με κλεμμένα λεφτά γίνανε οι τηλεοράσεις, έτσι, και οι δημοσιογράφοι που βγαίνουν σε αυτές με κλεμμένα λεφτά πληρώνονται, να το γνωρίζουν, και θα έρθει η ώρα που θα τιμωρηθούν. Εγώ πιστεύω ότι η λαϊκή εξέγερση είναι πολύ κοντά. Ο λαός μέχρι τώρα σκύβει. Αλλά δεν θα σκύβει επάπειρον. Ο λαός πάει για εξέγερση, γιατί οι φτωχοί τσιτώνονται, κάποια στιγμή θα εκραγούν. Οι εφ' εξής θα βλέπουν δημοσιογράφους στους δρόμους και θα του ρίχνουν κλωτσές και θα τους πάνε τις κάμερες. Γιατί ξέρει πολύ καλά ο κόσμος ότι είναι όλοι οι δημοσιογράφοι πουλημένοι και πληρωμένοι. Βλέπω ότι ξύπνησε μέσα στη Νέα Δημοκρατία ένα τρελό ακροδεξιό σύνδρομο. Και αυτό θα οδηγήσει το Σαμαρά στην προεδρία του κόμματος και θα δρομολογηθούν εξελίξεις. Και οι εξελίξεις να μην χαίρεται το Πασόκ ότι διαμελίζεται η Νέα Δημοκρατία στα δύο, γιατί θα διαμελιστεί και εκείνο στα δύο. Προειδοποιώ το Πασόκ ότι αν χαίρεται ότι θα σπάσουν στα δύο οι δεξιοί, θα σπάσει και εκείνο στα δύο. Με σεβασμό στην ψήφο του ελληνικού λαού ξεκαθαρίζουμε ότι οι θέσεις μας θα παραμείνουν σταθερές. Ο κόσμος
που θα έβλεπε την πολυφωνία θα την αγαπούσε την ΕΡΤ. Ενώ τώρα τη συνδέει ότι είναι προσωπικό κομματικό εργαλείο της εκάστοτε κυβέρνησης. Εσείς σαν εργαζόμενοι αυτό νομίζω πρέπει να υπερασπίζεστε και όχι να το ζήτω ο Παπανδρέου, ζήτω ο Καραμαλής. Γιατί είδατε πάνε και να σας κλείσουν. Αυτοί οι ίδιοι τους οποίους φωνάζετε ζήτω, όταν έρθει η δύσκολη στιγμή με ευκολία θα κλείσουν την ΕΡΤ. Απίστευτο. Πραγματικά νομίζω απίστευτο και εγώ και ο Δημήτρης Σταματάκης και ο Σταύρος ο Παπαθανάκης. Νομίζω ότι έχουμε μείνει ευρώντιτοι τόση ώρα που τα παρακολουθούμε και τα ακούμε όλα αυτά.